στο πέλαγος αυτής της σοφίας, ο πιο σοφός κρατάει μόνο ένα κουβαδάκι. Και όπως ο σοφός των σοφών Σωκράτης περίμενε την τελειοποίηση, τη φιλοσοφία του, περίμενε κάποιον απεσταλμένο από το Θεό, όπως λέει, καθεύδεται αν Αθηναίοι. Για τη σοφή ψυχή, η ύπαρξη του Θεού είναι νόμος και όχι ζητούμενο. Η λάμψη προηγείται της βροντής, αν και φαίνονται σύγχρονες. Γιατί ο άνθρωπος πρώτα βλέπει και μετά ακούει το καθετή. Αλλά η υπομονή ενός τέλειου όντος είναι απεριόριστη και όπως παίρνει ο αιωσφόρος, θερίζει η μεγαλοσύνη του. Αφήστε τον άφρονα να λέει στην καρδιά του «Ουκέστη Θεός». Εσείς προχωρήστε προς το φως, προσεκτικά και σύντομα σαν τον ακροβάτη που δεν κοιτάει γύρω του παρά μόνο τα πατήματά του. Κινδυνεύει μεν από μια ελάχιστη απροσεξία. Ο Νίλς Μπορ, με σύμφωνες γνώμες 50 νομπελιστών, υπέγραψε ότι η φύση μόνη της, με όλα τα στοιχεία του περιοδικού συστήματος Μεντελέγεφ, δίχως κάποιο νου, αλλά με τυχαίους συνδυασμούς όλων των στοιχείων, δεν μπορεί, ούτε μετά από 3 εκατομμύρια χρόνια, ούτε μετά από μια αιωνιότητα να κατασκευάσει ένα ανθρώπινο μάτι με κονία, ραβδία, χιτώνες, οπτικό νεύρο και τα άλλα συναφή του οφθαλμού. Όποιος σοφός, λέει, μπορεί να ισχυριστεί το αντίθετο, ας μας το καταθέσει. Αυτά είπαν 50 φίλοι νομπελίστες του Νίλς Μπορ. Οι κυρίαρχοι της ύλης απέτυχαν να γίνουν ευτυχείς. Δίχως Χριστό, αληθινή ευτυχία δεν υφίσταται. Ούτε μεγαλοσύνη, ούτε όντως ζωή. Οι δήθεν κυρίαρχοι του παιχνιδιού είδαν τις ελπίδες τους να χάνονται σε μια ώρα και μεγάλη πόρνη σε μια ώρα καταρακώθηκε και βούλιαξε σαν μεγάλη μιλόπετρα στο βυθό του ωκεανού. Ένας που γνώρισε τους κόσμους κατανοεί τη σάλπιγγα και τα μηνύματά της. Σε ώρα σιωπής αποθήκευσε ουράνια διδασκαλία. Και όποιος μπήκε στο θαυμαστό τοπίο αποκρυπτογράφησε το μεγαλείο της γραφής. Η εντολή της αγάπης προορίστηκε απεριόριστα για όλους τους ανθρώπους. Ναι, αλήθεια. Και για όλα, για τα πάντα. Δεν υπάρχουν εχθροί παρά ο εαυτός μας και ο αρχαίος σόφης. Τα άλλα έχουν γίνει πια ομοιοκατάληκτα.